ποια είναι η πιο υποτιμημένη λέξη στο copywriting που αυξάνει όμως τις πωλήσεις και το conversion? Δεν είναι το δωρεάν, δεν είναι το τώρα. Είναι το εσύ. Ναι, καλά ακούσατε. Η λέξη εσύ. Γιατί το ανθρώπινο μυαλό εστιάζει καλύτερα σε αυτό που το επηρεάζει και το αφορά προσωπικά. Όταν ένα κείμενο, ένα post, ένα ad σας μιλάει προσωπικά, εμπλέκεστε περισσότερο συναισθηματικά. Ένα κείμενο που λέει «Οι πελάτες ξέρουν» είναι ψυχρό, είναι απόμακρο. Ενώ μια διαφορετική προσέγγιση που λέει «Εσύ γνωρίζεις ότι» είναι πιο προσωπικό και σας εμπλέκει πολύ περισσότερο. Η γλώσσα του «εσύ» ενεργοποιεί την προσωπική εμπλοκή του θεατή. Άρα αυτό το κάνει πολύ πιο εύκολα να κάνει conversion, click ή subscribe. Στην πραγματικότητα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί αν μιλάμε στο ελληνικό ή στο πληθυντικό. Και αυτό έχει να κάνει με τις αξίες του brand και της επιχείρησης. Εσείς είστε ακόμα εδώ? Τότε λειτουργεί. Κάντε follow για περισσότερα.